Καλώς ορίσατε φίλοι μου. Πάμε να κάνουμε την πιο νόστιμη και αφράτη τούρτα μελιού που δοκιμάσατε ποτέ. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι αλεύρι, αυγά, ζάχαρη, βούτυρο κατά προτίμηση ή μαργαρίνη, μαγειρική σόδα, αλάτι και φυσικά μέλι. Σε ένα πυρήμαχο σκεύος ή σε μεταλλικό μπολ προσθέτουμε τα αυγά, τη ζάχαρη, το αλάτι και το μέλι. Προτιμήστε ένα ποιοτικό μέλι, γιατί αυτό είναι που θα δώσει στο κέικ μας όλη τη γεύση και το ιδιαίτερο άρωμα. Ανακατεύουμε καλά τα αυγά με τη ζάχαρη και το μέλι, για να μην βράσουν τα αυγά όταν τα θερμάνουμε. Προσθέτουμε το βούτυρο σε κομμάτια και μεταφέρουμε το μπολ μας πάνω σε κατσαρόλα που βράζει με λίγο νερό. Θα βράσουμε το μείγμα μας σε μπεν μαρί. Ο πάτος του σκεύους μας δεν πρέπει να κουμπάει το νερό που βράζει. Ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει το βούτυρο και να διαλυθούν οι κόκκι ζάχαρης. Προσθέτουμε τη σόδα και συνεχίζουμε το ανακάτεμα για 6 με 7 λεπτά για να καραμελώσει καλά. Η σόδα θα αρχίσει να αντιδρά με το μέλι και σε λίγα λεπτά θα φρύσει και θα διπλασιαστεί στον όγκο. Αυτό πρέπει να είναι το αποτέλεσμα. Αποσύρουμε από τη φωτιά και προσθέτουμε κατευθείαν το 1 τρίτο από το κοσκινισμένο αλεύρι. Στη συνέχεια προσθέτουμε ακόμη 1 τρίτο και κρατάμε λίγο για να ζυμώσουμε τη ζύμη μας στον πάγκο. Η ζύμη είναι ακόμα ζεστή και ίσως σας φανεί πως το αλεύρι είναι λίγο. Δεν είναι όμως έτσι. Όταν θα ζυμωθεί και κρυώσει, θα σφίξει αρκετά. Γι' αυτό μην προσθέσετε παραπάνω αλεύρι από αυτό που αναφέρουμε στη συνταγή. Πασπαλίζουμε την επιφάνεια που θα ζυμώσουμε το υπόλοιπο αλεύρι και μεταφέρουμε τη ζύμη μας. Ζυμώνουμε μέχρι να απορροφήσει όλο το αλεύρι και να γίνει λία και μαλακιά σαν πλαστελίνη. Με απαλές κινήσεις, χωρίς να χρειάζεται να ζυμώσουμε δυνατά, μετά από λίγα λεπτά, όλο το αλεύρι μας θα έχει απορροφηθεί. Κοιτάξτε πόσο μαλακό είναι και δεν κολλάει καθόλου στα χέρια. Πλάθουμε ένα μακρόστενο μπαστούνι και το κόβουμε σε 8 ίσα μέρη. Όσο πιο πολλές στρώσεις θα έχει η τούρτα μας, τόσο πιο αφράτη και μαλακιά θα γίνει. Το κάθε από τα κομμάτια το κάνουμε μπάλα και το αφήνουμε στην άκρη. Δεν χρειάζεται η ζύμη μας να ξεκουραστεί, θα τα ανοίξουμε κατευθείαν και θα τα ψήσουμε ένα-ένα. Σε ένα αντικολλητικό χαρτί πασπαλίζω ελάχιστη ποσότητα αλεύρι και ανοίγω με τον πλάστη πολύ λεπτό φύλλο. Αν η ζύμη σας κολλάει στο πλάστη, απλά πασπαλίστε λίγο ακόμη αλεύρι και συνεχίστε το άνοιγμα. Γυρνάμε το χαρτί για να απλώσει η ζύμη μας ομοιόμορφα και για να το ανοίξουμε πιο εύκολα. Κόβουμε με ένα τσέρκι ή ένα καπάκι κατσαρόλας, κύκλο διαμέτρου 24 εκατοστών και μαζεύουμε τα περισσεύματα από τις άκρες. Με αυτά θα ξανανοίξουμε 2 φύλλα ακόμη. Τρυπάμε με ένα πιρούνι όλη την επιφάνεια και μεταφέρουμε σε ταψί. Το ίδιο κάνουμε με όλα τα υπόλοιπα φύλλα. Ετοιμάζω 2-3 και αρχίζω να τα ψήνω ένα-ένα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 5 με 6 λεπτά μέχρι να πάρουν ωραίο χρυσό χρώμα.
Κοιτάξτε πόσο ωραία ξεκολλάνε από το χαρτί και πόσο τέλεια ψήθηκαν. Όσο το φύλλο μας είναι ακόμα ζεστό, είναι μαλακό και εύκαμπτο. Όταν κρυώσει όμως, γίνεται σκληρό και τραγανό. Γι' αυτό, τοποθετήστε τα σε ίσια επιφάνεια για να μην στραβώσουν. Το ίδιο κάνουμε και με τα 10 φύλλα που μου βγήκαν τελικά. Κοιτάξτε πόσο ομοιόμορφη και γυαλιστερή επιφάνεια έχουν. Αφήνουμε να κρυώσουν εντελώς και πάμε να κάνουμε την κρέμα μας. Θα χρειαστούμε κρέμα γάλακτος, καραμελωμένο ζαχαρούχο γάλα, ξινή κρέμα, ζάχαρη άχνη και βανίλια. Στο μπολ του μίξερ προσθέστε την κρύα κατά προτίμηση κρέμα γάλακτος, τη ξινή κρέμα, τη βανίλια και τη ζάχαρη άχνη. Αρχίζουμε το χτύπημα σε χαμηλή ταχύτητα και στη συνέχεια δυναμώνουμε μέχρι να πήξει η κρέμα μας. Προσθέτουμε το ζαχαρούχο γάλα σε 2 δόσεις και χτυπάμε την κρέμα μέχρι να γίνει λία και ομοιόμορφη ακόμη 2 λεπτά. Υπάρχουν πολλές εκδοχές της τούρτας αυτής με διάφορες κρέμες. Με τη συγκεκριμένη όμως αποκτάει υπέροχη καραμελένια γεύση και βελούδινη υφή. Γίνεται γλυκιά όσο πρέπει και αφήνει τις νότες του μελιού να εμφανιστούν σε κάθε κομμάτι. Κοιτάξτε πόσο με τα ξένια έγινε η κρέμα μας. Σε ένα τσέρκι διαμέτρου 24 εκατοστών απλώνουμε περιμετρικά μεμβράνη και συναρμολογούμε το γλυκό μας. Τοποθετούμε ένα-ένα τα φύλλα μας και απλώνουμε ένα λεπτό στρώμα κρέμας και συνεχίζουμε με το επόμενο. Κανονίζουμε η κρέμα να φτάσει για όλα τα φύλλα. Θα χρησιμοποιήσουμε τα 9 από τα 10 φύλλα που ψήσαμε. Το ένα θα το κρατήσουμε και θα το χρησιμοποιήσουμε για το πασπάλισμα. Ισιώνουμε την επιφάνεια της τούρτας και τη βάζουμε για 2 με 3 ώρες στο ψυγείο. Ας δούμε πώς θα κάνουμε την κερίθρα που θα διακοσμεί την τούρτα. Έχω κόψει από προστατευτική φυσαλίδα κύκλο διαμέτρου 16 εκατοστών. Έλειωσα σε μπεν μαρί 100 γραμμάρια λευκή κουβερτούρα, ανακατεύοντας συνεχώς. Αφήνουμε να κρυώσει ελαφρώς και απλώνουμε στην επιφάνεια στην οποία προεξέχουν οι φυσαλίδες με μία σπάτουλα. Δουλεύουμε σε ίσια και σκληρή επιφάνεια, την οποία θα μεταφέρουμε στο ψυγείο για 15 λεπτά να κρυώσει. Εν τω μεταξύ, πάμε να αλέσουμε στο μπλέντερ το ένα φύλλο που κρατήσαμε για πασπάλισμα. Αλέστε το καλά για να έχουμε τη λεπτή υφή σκόνης, η οποία θα καλύψει τα πλαϊνά και την περίμετρο από τη τούρτα μας. Αυτό πρέπει να πετύχουμε. Το γλυκό μας έχει κρυώσει και πάμε να το διακοσμήσουμε. Αφαιρούμε το τσέρκι και τη μεμβράνη. Ισιώνουμε με μία σπάτουλα τα πλαϊνά και την επιφάνειά μας. Η κερίθρα έχει παγώσει αρκετά. Αφαιρούμε με προσοχή από τη σοκολάτα την προστατευτική φυσαλίδα και τοποθετούμε στο κέντρο με τις εσοχές προς τα επάνω.
Καλύπτουμε τα πλαϊνά με το τρίμα που κάναμε, σκεπάζοντας την επιφάνεια της κρέμας. Το ίδιο κάνουμε και με την περίμετρο στην επιφάνεια. Έβαλα λίγο μέλι σε κορνέ και θα γεμίσω τις κυψέλες. Έτσι θα μοιάζει σαν αληθινή κερήθρα. Μπορείτε να τις γεμίσετε όλες ή να αφήσετε κάποιες κενές όπως έκανα εγώ. Έφτιαξα με λίγη ζαχαρόπαστα μερικές μέλισσες και κόλλησα φυλέ αμυγδάλου γευτερά. Τοποθετούμε τις μέλισσες από πάνω για να συμπληρώσει το τοπίο μας. Διακοσμήστε με τη φαντασία σας ή απλά πασπαλίστε τρίμα σε όλη την επιφάνεια της τούρτας. Κοιτάξτε πόσο όμορφη έγινε. Ας δούμε τώρα τι κάναμε. Κόβεται εύκολα και βγάζει πολύ ωραίο καλοσχηματισμένο κομμάτι. Ομοιόμορφες λεπτές στρώσεις καραμελένιας κρέμας και μυρωδά του κέικ που δέσαν τέλεια μεταξύ τους. Τα φύλλα μας νότισαν τέλεια από την κρέμα και δημιούργησαν το πιο νόστιμο και μαλακό αποτέλεσμα που θα μπορούσαμε να έχουμε. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή και να τη δοκιμάσετε. Σας ευχαριστώ φίλοι μου και σας εύχομαι καλή όρεξη.